Υπό το φως των πρόσφατων γεγονότων έχει έρθει και πάλι στην επιφάνεια το θέμα του πώς προστατεύει κανείς τα παιδιά του από παιδόφιλους. Είναι μια ερώτηση την οποία δεχόμαστε πολλοί εκπαιδευτές αυτοάμυνας ούτως ή άλλως, πόσο δε μάλλον αυτόν τον καιρό. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια απλά βήματα για το τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Αρχικά πρέπει να μαθαίνουμε στα παιδιά πόσο σημαντικό είναι να μην αγγίζει κανείς το σώμα τους και ότι πρέπει να θέτουν όρια. Αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε να το κάνουμε ήδη από όταν το παιδί είναι 2 με 3 ετών. Επίσης είναι καλό τα παιδιά να γνωρίζουν την κανονική ονομασία των ευαίσθητων περιοχών. Διότι οι παιδόφιλοι όταν συνομιλούν με παιδιά πολλές φορές τείνουν να δίνουν σε αυτές τις περιοχές χαριτωμένα ονόματα. Ένα παιδί που γνωρίζει τα ονόματα, τα πραγματικά ονόματα, αποπνέει σιγουριά και αυτοπεποίθηση και γνώση και αυτό από μόνο του μπορεί να είναι ικανό να αποθαρρύνει έναν τέτοιο άνθρωπο. Επίσης, στην περίπτωση που συμβεί κάτι, το παιδί μπορεί να δώσει πιο σωστές περιγραφές. Φρόντισε το παιδί να γνωρίζει ότι τα όρια ισχύουν για όλους. Είτε πρόκειται για φίλους, είτε πρόκειται για άτομο του οικογενειακού περιβάλλοντος. Τα παιδιά πολλές φορές νομίζουν ότι αν γνωρίζουν κάποιον καλά, δεν πειράζει να μην βάζουν όρια. Όμως, οι περισσότεροι παιδόφιλοι, η εμπειρία και τα στατιστικά έχουν δείξει ότι προέρχονται από πολύ κοντινό στενό μας κύκλο. Όπως είναι φυσικό, πολλά παιδιά δυσκολεύονται στο να πούν όχι, ιδίως σε μεγαλύτερους. Και οι ενήλικες το παθαίνουμε αυτό λόγω κοινωνικής πίεσης, επειδή θέλουμε να φανούμε καλοί και ευγενείς σε κάποιον, πόσο μάλλον ένα μικρό παιδάκι απέναντι σε έναν ενήλικο. Πρέπει λοιπόν να διδάξουμε στο παιδί ότι επιβάλλεται να λέει όχι όταν η περίπτωση το απαιτεί και δεν είναι κακό απλά να φεύγουν όταν νιώθουν άβολα ή να προσποιούνται ότι χρειάζεται να πάνε στην τουαλέτα για παράδειγμα ως αφορμή για να φύγουν, αν δεν μπορούν να το κάνουν διαφορετικά. Ένα καλό τρίκ είναι να έχουμε μάθει στο παιδί μία λέξη κλειδί, ένα κωδικό, τον οποίο θα χρησιμοποιήσει εάν ποτέ νιώσει ότι απειλείται και θέλει να πάμε να το πάρουμε. Αυτό θα μπορούσε να είναι αν για παράδειγμα μείνει στο σπίτι ενός φίλου του ή ακόμα και στο ίδιο μας το σπίτι αν υπάρχουν καλεσμένοι μέσα και νιώθει ότι κάτι δεν πάει καλά. Ποτέ μην επιβάλλει στο παιδί να φυλάει ή να αγκαλιάζει κάποιον εάν δεν το θέλει. Το παιδί πρέπει να γνωρίζει ότι είναι ελεύθερο να εκφράζεται όπως νομίζει με τους ανθρώπους που αυτό νομίζει. Έχουν πάντα το δικαίωμα να λένε όχι και αν δεν αισθάνονται καλά με το να κάνουν κάτι, πρέπει να τους δίνουμε το ελεύθερο να μην το κάνουν. Ας σταματήσουμε να σκεφτόμαστε τι θα πούν οι άλλοι και ας σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω την ασφάλεια του παιδιού πρώτα. Ακόμα είναι εξαιρετικά σημαντικό να είμαστε καλοί φίλοι με τα παιδιά μας και να μπορούμε να τους μιλήσουμε, να νιώθουν την ασφάλεια και την ελευθερία να μας μιλήσουν και να μας εκφράσουν ό,τι σκέφτονται. Και αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, να γνωρίζουμε ότι θα έρθουν να μας το πούν. Εάν αισθάνονται ότι είμαστε οι τιμωροί τους, εάν αισθάνονται ότι είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι τα κυνηγάμε για να τα μαλώνουμε μόνο, ακόμα και αν έχουν κάποιο πρόβλημα, δεν θα έρθουν να μας το πούν. Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια, το παιδί πρέπει να έχει ξεκάθαρο στο μυαλό του ότι εάν ποτέ μας μιλήσει για κάτι το οποίο συνέβη που έχει σχέση με το σώμα του, ποτέ μα ποτέ δεν θα τιμωρηθεί γι' αυτό. Αν συμβεί αυτό, μην κατηγορήσεις ποτέ το παιδί, ίσα ίσα ευχαρίστησέ το που σου το είπε. Και φυσικά ποτέ δεν πρέπει να κατηγορήσουμε ένα παιδί το οποίο ήδη κακοποιήθηκε σεξουαλικά. Διότι οι παιδόφιλοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά πώς να κάνουν τα παιδιά να αισθάνονται άσχημα και ότι φταίνε γι' αυτό. Στην αυτοάμυνα μαθαίνουμε να εμπιστευόμαστε το ένστικτό μας. Τις περισσότερες φορές όταν το ένστικτο λέει ότι κάτι δεν πάει καλά, μάλλον έχει δίκιο. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να διδάξουμε στα παιδιά μας. Πρέπει να τους μάθουμε ότι αν αισθάνονται ότι κάτι συμβαίνει, κάτι δεν πάει καλά, να ακούσουν αυτό το ένστικτο και να αποφύγουν την κατάσταση. Και τέλος, υπάρχει ένα ρητό που λέει ότι εάν δώσεις ένα ψάρι σε ένα πεινασμένο, αυτός δεν θα πεινάσει για μια μέρα. Εάν όμως του μάθεις να ψαρεύει, αυτός δεν θα πεινάει για όλη του τη ζωή. Είναι λοιπόν καλό να επενδύσουμε σε μαθήματα αυτοάμυνας για τα παιδιά, έτσι ώστε να είμαστε πιο σίγουροι ότι μπορούν να διαχειριστούν καταστάσεις και να προστατέψουν τον εαυτό τους ανά πάσα στιγμή, ό,τι και αν τους συμβεί, ακόμα και αν δεν είμαστε εμείς εκεί. Αυτό βέβαια πρέπει να γίνει σε μια εξειδικευμένη σχολή αυτοάμυνας, όχι μια οποιαδήποτε σχολή που διδάσκει κάποιο σύστημα μάχης και έχει ανεβάσει μια ταμπέλα που γράφει αυτοάμυνα, διότι πρόκειται για ιδιαίτερο γνωστικό πεδίο. Σε αυτή την ηλικία δεν είναι τόσο σημαντικές οι γροθιές και τα λακτίσματα για ένα παιδί. Καλά είναι και αυτά, θεμιτά είναι, αλλά πιο σημαντικά είναι τα ψυχολογικά και συναισθηματικά εργαλεία που πρέπει να δώσει κανείς σε ένα παιδί για να μπορεί να διαχειριστεί τέτοιες καταστάσεις. Συμβουλεύουμε για παράδειγμα τα παιδιά μας ότι δεν πρέπει να μιλούν σε αγνώστους. Κάτι που είναι σωστό, αλλά τα αρπακτικά, οι παιδόφιλοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά αυτές τις συμβουλές και
έχουν αναπτύξει και αντίμετρα για να τις διαπερνούν. Για παράδειγμα, πολλοί παιδόφιλοι συστήνονται στο παιδί με το μικρό τους όνομα, έτσι ώστε να το πείσουν ότι πλέον δεν είναι ξένοι, άρα μπορούν να τον εμπιστευτούν. Και λογικό είναι, τα παιδιά δεν έχουν ακόμα αναπτύξει τις δεξιότητες για να αναγνωρίζουν αυτά τα τρίκ και πολλές φορές πέφτουν μέσα σε αυτή την παγίδα. Ο εκπαιδευτής αυτοάμυνας πρέπει να γνωρίζει αυτά τα τεχνάσματα και να διδάσκει το παιδί κατάλληλα. Πρέπει να βρίσκεται πάντα ένα βήμα μπροστά από τον επίδοξο παιδόφιλο. Κλείνοντας, θέλω να διατυπώσω και μια προσωπική άποψη, το οποίο δεν το κάνω συχνά, διότι θέλω το κανάλι να παρέχει στον θεατή πρωτίστως πληροφορίες και συμβουλές, τις οποίες μπορεί να διαχειριστεί εκείνος όπως θέλει. Επειδή τα αίτια που οδηγούν σε ένα τέτοιο αποκρουστικό έγκλημα συνήθως είναι βαθιά ψυχολογικά αίτια, τα οποία είναι δυσίατα έως ανίατα, ίσως να είναι από τις λίγες περιπτώσεις που θεωρώ ότι οι ποινές που επιβάλλονται στο δικαστήριο πρέπει να περιέχουν και τιμωρητικό χαρακτήρα, όχι μόνο σοφρονιστικό, καθότι οι πιθανότητες σοφρονισμού για ένα τέτοιο άτομο είναι απειροελάχιστες έως μηδαμινές. Αντίθετα, η τιμωρία μπορεί να αποτρέψει άλλους επίδοξους αντίστοιχους δράστες στο μέλλον.